Αυτός είσαι, σε έπαιρνε. Μπράβο. Μπράβο. Κι άλλο, ανοίξου μακριά. Κι άλλο. Πολύ ωραίος. Κόψτε, σε παίρνει. Δεν στο λάρει ακόμα. Κόψτε. Φύγε. Καταπληκτικό. Είχες άλλο τόσο διάδρομο. Ναι. Μπράβο. Ναι, είναι μακριά ακόμα. Πού είναι ρε? Μπράβο. Τώρα έρχεται χωρίς ταχύτητα, θα κατέβει. Μπράβο. Ίσιο είναι μόνο. Μπράβο. Βλέπει, το δες το απέναντι. Δύσκολο. Το απέναντι το δες, πήγες πάρα πολύ ακόμα. Δύσκολο. Θες να το πιάσουμε στον αέρα? Τι είναι 3D είναι. Όχι. Άσε μέσα. Άστε. Στρίψε ράντερ τώρα. Τι μου λες ρε μαλάκα που ήρθανε και παίζανε και δεν καταφέραν να προσγειώσουνε. Τι φοβάσαι. Μπράβο. Το τραβήξατε. Το τράβηξες. Παιδιά νομίζω πως ναι. Μπράβο. Τρόμαξα λίγο αλλά νομίζω πως το τράβηξα. Μπράβο Αντώνη. Έλα έξω γιατί μου βλέπεις ή είναι ίσιος? Είναι σχεδόν πλάγια σε σένα. Μαλάκα. Έλα πιο γρήγορα μέσα. Έλα πιο Αντώνη, γρήγορα εδώ. εμένα η δικιά μου καρδιά χτυπά πιο γρήγορα από σένα. Μαλάκα, αν πιάσει την καρδιά μου. Γι' αυτό σου λέγαμε μπράβο ρε. Στρίψτε μου ρε σε εμάς να βλέπουμε. Τράβα βίντεο. Τραβάω. Πολύ ωραίο, έτσι. Πηδάλια, παίξε λίγο με τα πηδάλια. Έλα, μην το φοβάσαι, λίγο γκαζάκι και παίξε. Και σηκώθηκε και ξανακατέβηκε, μια χαρά είσαι. Μπράβο. Τη σειρά με την Άγρια Χίνα, τη θυμάστε?